Μας ευλόγησε λοιπόν ο Θεός στο χωριό μου και είχαμε ανθρώπους που αγαπούσαν τον Θεό και δούλευαν ταπεινά, σιωπηλά, ευλογημένα. Συγγνώμη ζητώ. Δεν με έχετε ξαναδεί έτσι. Αλλά είναι πολύ μεγάλη χαρά σήμερα, γιατί στο Παπαβαγγέλη, τον παππούλη που είναι δίπλα μου, συνδεθήκαμε μαζί από πολύ μικρός εγώ στην ηλικία και εκείνος μόλις είχε έρθει από την Κέρκυρα. Και όταν πηγαίναμε στον Άσο Δαβίδ και βλέπαμε το μεγάλο γέροντα, τον πατήρ Ιάκωβο, έλεγε «Στον Παπαβαγγέλη, παιδάκι μου, στον Παπαβαγγέλη. Και εμένα όταν θα έρχεσαι εδώ θα με βλέπεις». Λοιπόν, ο Παπαβαγγέλης είναι αυτός που έβαλε σπόρο. Και έχω πολύ καιρό να τον δω. Και σήμερα μας ξάπνισε πολύ ευχαριστή. Τι να το πάσω αυτό το λόγο. Λοιπόν, βλέπετε πόσες φορές λέμε εδώ στη σύναξη δεν έχει σημασία τι θα ακούσει κανείς από τον πνευματικό πολλές φορές. Σημασία έχει να περάσει στο DNA των παιδιών, το πνευματικό τους DNA, η εικόνα, η επαφή, η ευλογία. Και αυτή θα καρποφορήσει χρόνια πολλά μετά. Θυμάμαι πολλές φορές στον Παπαβαγγέλη πήγαινα νύχτα. Τον έπαιρνα τηλέφωνο ώρες που δεν έπρεπε και δεν θυμάμαι ούτε μία φορά να μου είπε «Δεν μπορώ, κουράστηκα, βαρέθηκα, δυσκολεύομαι, έχω την οικογένειά μου». Ποτέ. Και νομίζω παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Γι' αυτό σας λέω, δοκιμάστε το. Τα παιδιά δεν θέλουν λόγια. Τα παιδιά θέλουν προσευχή, πολύ. Τα παιδιά θέλουν αυτή την αγία προετοιμασία. Και αυτό το πράγμα μπαίνει μέσα στον άνθρωπο βαθιά. Και επειδή ο Λόγος του Θεού έχει τη δύναμη να ανακαινίζει τις ψυχές των ανθρώπων, δεν έχει σημασία το πότε. Πότε θα καρποφορήσει και πότε θα ενεργήσει η χάρη του Θεού. Σημασία έχει να μπει ο σπόρος. Και επειδή προετοιμαζόμαστε να γιορτάσουμε τα Χριστούγεννα και η εορτή αυτή της Εκκλησίας είναι μέγιστη. Ο Άγιος Ιωάννης, ο Χρυσόστομος, την θεωρεί Μητρόπολη των εορτών. Μάλιστα λέει ότι είναι η κορονίδα των κινητών εορτών και το Πάσχα η κορονίδα των ακινήτων εορτών. Σε αυτή την προοπτική, σε αυτή την πορεία στην οποία έχουμε μπει, έχει πολύ μεγάλο ρόλο στη ζωή μας και πολύ μεγάλη σημασία να καταλάβουμε τι είναι τελικά αυτή η Εκκλησία του Χριστού. Γιατί πάρα πολλές φορές διαπιστώνουμε μέσα στη διάρκεια της ζωής μας, στο ρου της ζωής, ότι πολλές φορές απογοητευόμαστε από την Εκκλησία, από τα πρόσωπα που την εκπροσωπούν, από θεσμούς οι οποίοι νοσούν και από 1002 άλλα πράγματα τα οποία σε συνδυασμό με τη δική μας αλαζονία, τη δική μας αυτάρκεια, την δική μας κακή συμπεριφορά έρχονται να μας απομακρύνουν από τη σωστή οδό. Και τελικά ο άνθρωπος ζει σε μία συνθήκη κατά Χριστόν, που δεν είναι συνθήκη κατά Χριστόν,
ουσιαστικά ονομάζεται χριστιανός, αλλά τελικά δεν είναι. Μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση γιατί η Εκκλησία, έψαξα να βρω, βάζει σήμερα 2 Κυριακές πριν από την γέννηση του Χριστού αυτό το ιερό ανάγνωσμα, και το Αποστολικό αλλά και το Ευαγγελικό. Και βλέπετε εκεί ότι λέει ο Χριστός στους μαθητές του ότι επίησε δείπνο μέγα, και παρουσιάζει εκεί την Εκκλησία ουσιαστικά, το Χριστό, να δίνει ένα μεγάλο δείπνο και να προσκαλεί τους πάντες. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να παρακολουθήσουμε λίγο τι σημαίνει δείπνο. Στην Εκκλησία το δείπνο έχει να κάνει συμβολικά με την ευχαριστιακή σύναξη. Έχει να κάνει με την μετάληψη του σώματος και του αίματος του Χριστού. Το πώς δηλαδή οι πιστοί, ο καθένας από εκεί που βρίσκεται, από τη δουλειά στην οποία υπηρετεί, από τη ζωή την οποία κάνει, μπορεί να βγει από τον εαυτό του και ενώ ζει όλα τα πράγματα μέσα στη ζωή, ταυτόχρονα να συμμετέχει καρδιακά, πραγματικά, υπαρξιακά, οντολογικά σε αυτό το δείπνο της Βασιλείας, δηλαδή στη συμμετοχή στο σώμα και στο αίμα του Χριστού. Ξέρετε, όταν ο άνθρωπος πριν την πτώση βρισκόταν στον Παράδεισο, η ψυχή είχε τέλεια αρμονία με το σώμα και η ψυχή έτρεφε το σώμα. Μη σας φαίνεται περίεργο. Ο Ιερός Καβάσιλας γράφει ότι όταν κοινωνούμε το σώμα και το αίμα του Χριστού δεν προσλαμβάνουμε εμείς τον Χριστό, αλλά ο Χριστός μας προσλαμβάνει. Προσλαμβάνει πρώτα την ψυχή μας και στη συνέχεια προσλαμβάνει το σώμα μας και η χάρις από την ψυχή διαπορθμεύεται σε ολόκληρο το σώμα. Η ψυχή λοιπόν είχε τη δύναμη αυτή της αναφοράς στο Θεό και η αναφορά της στο Θεό δεν είναι θεωρητικό, προσέξτε το λίγο. Η αναφορά της ψυχής στο Θεό της έδινε δύναμη να τρέφει το σώμα. Όταν ο άνθρωπος έπαθε αυτή τη μεγάλη ζημιά της πτώσεως και απομακρύνθηκε από το Θεό, το πρώτο πράγμα το οποίο έπαθε είναι να χάσει αυτή την επικοινωνία, δηλαδή η ψυχή έπαψε πια να τρέφει το σώμα και άρχισε να απομυζά το σώμα, προσπαθώντας να βρει σε αυτό εκείνη την πληρότητα την οποία έβρισκε στο Θεό, και τότε δημιουργήθηκαν τα ψυχικά πάθη. Στην αντίστροφη μέτρηση, το σώμα, ενώ είχε μάθει να τρέφεται από την ψυχή, έπαψε να ισχύει αυτό και τότε κλείστηκε στον εαυτό του. Έγινε αυτό που λέμε, δημιουργήθηκαν τα σωματικά πάθη, που σημαίνει ότι ο άνθρωπος κλείστηκε και άρχισε να αυτονομείται στα υλικά αγαθά. Αυτό λοιπόν το πράγμα έρχεται ο Χριστός με τη σάρκωσή του να το διορθώσει. Ξέρετε, αν είχαμε έστω και λίγο την αίσθηση πώς ήταν η ζωή πριν, αν είχαμε έστω και λίγη γεύση της πνευματικής ζωής, αν είχαμε έστω και λίγη γεύση αυτού που λέμε άφεση αμαρτιών, τι πάει να πει άφεση αμαρτιών? Πάει να πει ότι το σώμα και η ψυχή ξαναβρίσκουν τους ρόλους τους. Το σώμα και η ψυχή επαναπροσδιορίζουν τη σχέση τους μεταξύ τους, αλλά και τη σχέση τους με το Θεό. Αυτό το πράγμα, στη γέννηση του Χριστού, αυτό γιορτάζουμε. Ουσιαστικά η γέννηση του Χριστού είναι μία πρόσκληση σε όλους εμάς, τους ανθρώπους, τους δυσυπόστατους ανθρώπους, με την έννοια ότι έχουμε και ψυχή και σώμα και δεν είμαστε μόνο σώμα ή μόνο ψυχή, να συμμετέχουμε καρδιακά σε αυτή τη διαδικασία. Και βλέπετε σήμερα, λέει εκεί, έστειλε ο άρχον εκείνος τον δούλο του να καλέσει τους ανθρώπους. Και αξίζει να διαβάσουμε λίγο την περικοπή για να θυμηθούμε ακριβώς τα λόγια με τα οποία μας μιλάει ο Χριστός. Ο δε Ιησούς του είπε, κάποιος ήθελε να παραθέσει μεγάλο δείπνο. Αρχίζει ο Χριστός την παραβολή του. Και κάλεσε πολλούς. Και έστειλε το δούλο του κατά την ώρα του δείπνου να πει στους καλεσμένους, ελάτε, διότι όλα είναι έτοιμα.
Αλλά άρχισαν δια μιας όλοι να δικαιολογούνται. Ο πρώτος του είπε: αγόρασε κάποιο χωράφι και πρέπει να πάω να το δω. Σε παρακαλώ, θεώρησέ με δικαιολογημένο. Άλλος είπε: αγόρασα 5 ζευγάρια βόδια και πηγαίνω να τα δοκιμάσω. Σε παρακαλώ, θεώρησέ με δικαιολογημένο. Άλλος είπε: ενυμφεύθηκα γυναίκα και γι' αυτό δεν μπορώ να έλθω. Και ήρθε ο δούλος και τα είπε αυτά στον Κύριό του. Τότε οργίστηκε ο οικοδεσπότης και είπε στο δούλο του: βγες γρήγορα στις πλατείες και τους δρόμους της πόλεως και φέρε εδώ τους φτωχούς, τους αναπήρους, τους χωλούς, τους τυφλούς. Και είπε ο δούλος: Κύριε, έγινε εκείνο που διέταξες και υπάρχει ακόμα χώρος. Και είπε ο Κύριος στο δούλο: βγες στους δρόμους και στους περιφραγμένους τόπους και ανάγκασέ τους να μπουν για να γεμίσει το σπίτι μου, διότι σας λέγω ότι κανείς από τους ανθρώπους εκείνους που είχαν προσκληθεί δεν θα γευτεί το δείπνο μου, γιατί πολλοί είναι οι κεκλημένοι, αλλά λίγοι είναι οι εκλεκτοί. Είναι πολύ σημαντικό πρώτα απ' όλα να συνειδητοποιήσουμε για την πνευματική μας ζωή και κατάρτιση ότι τελικά ο Χριστός μας καλεί να γευθούμε. Πραγματικά η γεύση στον άνθρωπο έχει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη και αξία. Η πνευματική ζωή, γράφει ο προφητάνακτας Δαβίδ από την Παλαιά ακόμη Διαθήκη, γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος. Που σημαίνει ότι πρέπει ο άνθρωπος να αποκτήσει αυτή τη γεύση την πνευματική, να αποκτήσει αυτή την αίσθηση των πνευματικών πραγμάτων, για να μπορέσει να αντιληφθεί ότι ο Χριστός μας καλεί να συμμετάσχουμε σε αυτή τη γιορτή. Σε ποια γιορτή? Της διάθεσης του δικού του σώματος και του δικού του αίματος. Γιατί? Για να μπορέσουμε ξανά να απολαύσουμε σε όλο του το μεγαλείο αυτή την ύπαρξή μας, αυτό για το οποίο μας δημιούργησε ο Θεός για να ζήσουμε. Έχει όμως 3 καταστάσεις. Και αν δώσουμε λίγη περισσότερη προσοχή θα δούμε ότι αυτές οι 3 καταστάσεις ουσιαστικά κρύβουν τον καθένα από μας. Οι πρώτοι άνθρωποι που δικαιολογήθηκαν είπαν «αγρόνι γόρασα». Αγόρασε κάποιο χωράφι. Δείχνει τους ανθρώπους εκείνους οι οποίοι θέλουν να αρνηθούν το Θεό, δείχνει τους ανθρώπους εκείνους οι οποίοι αρνούνται να συμμετέχουν στο δείπνο της Βασιλείας. Γιατί η καρδιά τους δόθηκε αλλού, δηλαδή είναι υποδουλωμένη στην ύλη. Έχουμε την εντύπωση ότι όλα τα πράγματα στη ζωή μας εμείς τα κατέχουμε. Έχουμε την εντύπωση πολλές φορές αυτού που είπα πριν, ότι τρώμε το φαγητό μας, για παράδειγμα, και νομίζουμε ότι το φαγητό μας είναι εκείνο που μας κρατάει στη ζωή, παραβλέποντας ότι είναι ο Λόγος του Θεού, οι λόγοι των όντων, όπως λέμε στη θεολογική γλώσσα, είναι δηλαδή πολύ απλά η χάρις του Θεού που κατοικεί στις τροφές και δίνει σε μας τη ζωή. Όμως ο άνθρωπος έχει τόση μεγάλη πεποίθηση στον εαυτό του, που αυτή τη δύναμη, που αυτή την όρεξη που του έδωσε ο Θεός για στροφή προς εκείνον και την αγάπη, την έστρεψε όλη προς την ύλη. Γι' αυτό βλέπετε ο άνθρωπος μία μεγάλη αγωνία που έχει, και αυτό μπορεί να φανεί πολύ καλά στις μέρες μας. Έχει αγωνία για το πώς θα ζήσει. Έχει αγωνία για το αν θα το φτάσουν τα λεφτά. Έχει αγωνία για το αν θα του φτάσουν τα υλικά αγαθά. Έχει αγωνία μήπως δεν μπορεί να αποκτήσει κι άλλα. Και βλέπετε ότι ο άνθρωπος που προσκολάται στην ύλη, στην ουσία αυτό που παθαίνει είναι να μην μπορεί να λατρέψει το Θεό. Η δεύτερη κατάσταση στην οποία και για την οποία μας μιλάει ο Χριστός είναι αυτός που λέει «ζεύγει βουόν αγόρασα». Και είναι οι άνθρωποι εκείνοι που με άλλα λόγια ουσιαστικά αρνούνται να λατρέψουν το Θεό, αρνούνται να συμμετέχουν στο δείπνο της Βασιλείας. Γιατί έχουν αιμονή στην εργασία. Είναι αυτό το πράγμα που πολλές φορές, σας έχω πει και άλλη φορά, έλεγε για παράδειγμα ο γέροντας Πορφύριος, να ζείτε, να δουλεύετε ως αθάνατοι, αλλά να ζείτε ως ετοιμοθάνατοι. Εμείς κάνουμε το πρώτο. Εμείς δουλεύουμε ως αθάνατοι, αλλά δεν ζούμε ως ετοιμοθάνατοι. Έχουμε την πεποίθηση ότι η εργασία μας είναι αυτή η οποία θα θρέψει την οικογένειά μας. Έχουμε την εντύπωση και όσο περισσότερο ο άνθρωπος προσκολάται σε αυτό, τι άλλο του βγαίνει? Η αυτονομία.
Αυτό το μεγαλύτερο αμάρτημα του ανθρώπου σήμερα είναι ότι τελικά όλες τις δυνάμεις της ψυχής και όλα τα δώρα του Θεού θεωρεί ότι είναι δικά του πράγματα. Θεωρεί ότι η ύλη είναι δική του, θεωρεί ότι από την εργασία του ζει και αν δεν δουλέψει δεν θα έχει να ζήσει, ενώ ουσιαστικά πίσω από την εργασία και πίσω από την ύλη κρύβεται η σχέση μας με τον Θεό. Και η τρίτη σχέση, εκεί που ως επιτοπλίστων βρισκόμαστε όλοι, λέει γυναίκα ανέγημα. Πόσες φορές πραγματικά δεν στέκεται ή δεν προβάλλουμε ως εμπόδιο την σχέση που έχουμε στο γάμο μας. Λέμε για παράδειγμα, μα δεν πιστεύει ο άντρας μου, μα εγώ πάω στην εκκλησία, μα εγώ αγωνίζομαι μόνος μου. Και βλέπετε πολλές φορές έχουμε την αίσθηση, ή αν θέλετε να το πω λίγο πιο ακριβέστερα, τι λέμε πολλές φορές? Εμείς πάντρες στον κόσμο έχουμε γυναίκα, έχουμε παιδιά. Δηλαδή έχουμε βρει μια πολύ ωραία πρόφαση να μας κρατάει αυτό από το να συνδεθούμε πραγματικά με το Θεό. Και ξέρετε, το μεγαλύτερο αμάρτημά μας είναι ακριβώς αυτή η διάσταση που φυτρώνει σε όλους μας της αυτονομίας από τις εντολές και από τη ζωή του Ευαγγελίου. Βλέπετε λοιπόν ότι ο άνθρωπος αυτό το οποίο πρέπει να κάνει στη ζωή του είναι να δει τι έρχεται ο Χριστός να μου πει. Ο Χριστός έρχεται σε αυτή τη διάσταση της ζωής μου, σε αυτή την φάση της ζωής μου, σε αυτή την κατάσταση στην οποία ζω της απομάκρυνσης, να μου ξαναπεί, κοίτα, εγώ δεν σε δημιούργησα έτσι. Εγώ δεν θέλω να λατρεύεις μόνο εμένα. Εγώ δεν θέλω να περιφρονήσεις την κτήση. Θέλω να καταλάβεις ότι εγώ κατοικώ στην κτήση. Θέλω να καταλάβεις ότι εγώ σου δίνω την εργασία. Θέλω να καταλάβεις ότι εγώ είμαι πίσω από την ύλη. Θέλω να καταλάβεις ότι καμία απολύτως κατάσταση δεν μπορεί να μας κρατήσει μακριά από το Θεό. Γράφει αλλού ο Απόστολος Παύλος. Ούτε μαχαίρα, ούτε φόνος, ούτε φόβος, ούτε κτήσεις της ετέρα δεν μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού. Αλλά το θέμα είναι τελικά ότι στη ζωή μας ο καθένας, λόγω αυτής της αυτονομίας, βάζει πολλές φορές πολλούς περιορισμούς στη ζωή του. Και βλέπετε, λέμε, μα αν δεν δουλέψω θα πεθάνω. Θα πεθάνουμε γιατί? Γιατί δημιουργήσαμε τέτοιες ανάγκες στη ζωή μας που δεν μπορούμε να δούμε τις πνευματικές διαστάσεις που κρύβονται πίσω από αυτά, από αυτή την ίδια μας τη ζωή. Πιστέψαμε τόσο πολύ στην ύλη ότι αυτή μπορεί να μας συντηρήσει στη ζωή που να την πάθαμε. Έχουμε πει και άλλη φορά και αξίζει να το υπενθυμίσουμε. Έχουμε την εντύπωση ότι η κρίση, αυτή που περνάμε, δημιουργήθηκε τυχαία, καθόλου τυχαία. Είναι αποτέλεσμα αυτής της ζωής, της ευδαιμονίας που ζει ο καθένας από εμάς. Και έχουμε την αίσθηση, αν είναι κανείς νέος, λέει για παράδειγμα, θέλω να ζήσω τη ζωή μου. Θέλω να έχω λεφτά, να δημιουργηθώ, να κάνω καριέρα, να περάσω καλά, να γλεντήσω τη ζωή. Αν είναι κανείς μεγάλος, έχει το φόβο ότι θα φύγει, αν τον έχει κιόλας. Και προσπαθεί, αντί να κερδίσει, πώς θα το πω, μέρος και τόπο κατοικίες στον ουρανό, προσπαθεί να αφήσει, ακούω πολλές φορές, γιαγιάδες, παππούδες, γονείς. Αγωνιστήκαμε, λέει Πάτερ, να αφήσουμε κάτι στα παιδιά μας. Καλά κάνατε. Αλλά το θέμα είναι ότι βλέπετε, αυτό που δώσαμε τελικά στα παιδιά μας δεν μπορεί να αναστήσει τα παιδιά μας. Είναι αυτό που έλεγα πριν. Αυτό το πνευματικό DNA, προσέξτε το, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία στη ζωή μας ποιες προτεραιότητες δώσαμε. Γι' αυτό βλέπετε, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν ακράδαντα ότι και η δουλειά που κάνουν είναι δώρο του Θεού. Δεν είναι δικό τους επίτευγμα. Ότι εγώ τα καταφέρνω. Ότι εγώ μπορώ. Και αυτό το πράγμα τους βοηθάει να απομακρυνθούν από οποιαδήποτε δέσμευση έχουν στη ζωή τους. Και ξέρετε, αυτός που ζει έτσι έχει παιδιά. Τα παιδιά του θα πάρουν αυτή τη διάσταση της ζωής του. Και ξέρετε, αν τελικά δεν παλέψουμε για τη ζωή μας και για να τακτοποιήσουμε αυτές τις δύο καταστάσεις που χάλασαν μέσα μας μετά την πτώση, θα πρέπει τουλάχιστον να λυπηθούμε τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τους ανθρώπους που θα αφήσουμε πίσω μας και να αναρωτηθούμε τελικά ποια είναι η παρακαταθήκη που τους αφήσαμε.
Ποιος είναι ο δρόμος που τους δώσαμε να ζήσουν ως ζωή? Και βλέπετε, ακούμε τον Απόστολο σήμερα και νομίζω θα πρέπει να πούμε δύο λόγια, να μιλάει και να λέει: αν λοιπόν έχετε αναστηθεί μαζί με τον Χριστό, ακούστε, διαβάζω μια γραμμή πριν και μια γραμμή μετά από το κείμενο που διαβάστηκε σήμερα, για να μπούμε λίγο στο πνεύμα. Προσέξτε πόσο κέρια μιλούν οι πατέρες, οι Απόστολοι, ο Απόστολος Παύλος. Δεν μιλάει για ιδεατή κατάσταση, ούτε για ιδεολογία. Γιατί νομίζουμε πολλές φορές, γι' αυτό είπα πριν, δεν ξέρουμε τι πάει να πει η Εκκλησία. Εκκλησία νομίζουμε ότι είναι να περνάμε καλά, να συναισθανόμαστε για λίγο τα τραύματά μας και τις αμαρτίες μας και ξανά να βυθιζόμαστε. Ή πολλές φορές νομίζουμε ότι η Εκκλησία είναι να παρακαλέσουμε την Παναγία να μας κάνει ένα θαύμα, τον τάδε Άγιο να μας κάνει άλλο ένα θαύμα, ή ξέρω εγώ να περάσουμε τη ζωή μας και να λέμε έχω και την Εκκλησία. Είναι αυτό που λέμε πολλές φορές, να συνδυάσουμε όλα εκείνα τα του κόσμου τερπνά, αλλά ταυτόχρονα να κάνω και το σταυρό μου. Όμως εδώ δείτε τι λέει. Αν λοιπόν έχετε αναστηθεί μαζί με τον Χριστό, να ζητάτε όσα είναι επάνω, όπου ο Χριστός κάθεται στα δεξιά του Θεού. Να σκέπτεστε τα πράγματα εκεί επάνω και όχι τα επίγεια. Διότι έχετε πεθάνει και η ζωή σας είναι κρυμμένη μαζί με τον Χριστό στο Θεό. Όταν ο Χριστός, ακούστε, αυτός ο άνθρωπος έχει γευθεί αυτό που λέγαμε πριν, το μυστήριο της αφέσεως των αμαρτιών. Προσέξτε το μασάμε σαν καραμέλα και δεν το έχουμε νιώσει. Ανοίγουμε την καρδιά μας να προσευχηθούμε και είναι κρύα η καρδιά μας. Μιλάμε στον Χριστό και του δίνουμε εντολές. Κάνε μου αυτό, κάνε μου εκείνο, δώσ' μου το άλλο. Και δεν έχουμε πει, Χριστέ μου, δείξε μου σε παρακαλώ τις αμαρτίες μου. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος γευθεί αυτή τη χάρη, γευθεί την όραση των αμαρτιών του και την ώρα αυτή έρχεται η χάρις του Θεού, το Πνεύμα του Άγιο, παρών ο Χριστός και συγχωρεί τις αμαρτίες μας, τότε, λέει ο Απόστολος, όταν ο Χριστός που είναι η ζωή μας, μία λέξη, η ζωή μας, έλεγε ο Γεροπορφύριος, ο Χριστός είναι το παν, μία λέξη, το παν. Άρα λοιπόν πρέπει εμείς να αναρωτηθούμε λίγο, εμένα ο Χριστός είναι η ζωή μου? Ερχόμαστε για Χριστούγεννα, νηστεύουμε ας πούμε. Οι περισσότερες ερωτήσεις που δέχομαι ας πούμε στην εξομολόγηση, τρώμε ψάρι ή δεν τρώμε? Μέχρι πότε τρώμε? Δεν λέει κανείς, δηλαδή πολύ λίγες περιπτώσεις είδα ανθρώπους να έρθουν στην εξομολόγηση με έναν πόνο, πίκρανα τους αδελφούς. Όλοι θα πούμε στην εξομολόγηση τα παράπονά μας, όλοι θα πούμε στην εξομολόγηση πράγματα τα οποία μας βαραίνουν από τις περιστάσεις του βίου, δεν έχουμε χρήματα, είμαστε άρρωστοι, αλλά σπάνια θα βρούμε ανθρώπους που θα έχουν μέσα τους επίγνωση της κατάστασής τους. Αν λοιπόν αυτό δεν επιτευχθεί, τότε αυτό που λέει εδώ ο Απόστολος εμάς δεν μας λέει τίποτα. Τότε ο Χριστός δεν είναι η ζωή μας. Γιατί αν ο Χριστός είναι η ζωή μας, τότε και η εργασία μας και η δουλειά μας και τα αποκτήματα που έχουμε και ο τρόπος με τον οποίο ζούμε, ο γάμος ή όχι ο γάμος, όλα αυτά τα πράγματα δεν είναι εμπόδιο. Αντίθετα, μας βοηθούν να δούμε τη σχέση μας με τον Θεό. Τότε λοιπόν, όταν ο Χριστός που είναι η ζωή μας φανερωθεί, τότε κι εσείς θα φανερωθείτε μαζί του δοξασμένοι. Ακούστε, αυτό έχει τεράστια αξία για έναν επιπλέον λόγο. Εμείς πολλές φορές έχουμε την αίσθηση ότι ο αγιασμός είναι προσωπικό πράγμα. Να γιάσω εγώ και οι άλλοι. Δεν είναι έτσι. Δεν υπάρχει αγιασμός που δεν θα περάσει από τον αδελφό. Δεν υπάρχει αγιασμός
Δεν υπάρχει σωτηρία αν δεν περάσει από τον άλλον η σωτηρία. Και βλέπετε, γιατί το λέω αυτό εδώ? Γιατί λέει, όταν ο Χριστός φανερωθεί, που είναι η ζωή μας, τότε και εσείς που θα έχετε ζήσει με αυτόν τον τρόπο και ουσιαστικά θα έχετε αποκτήσει κοινωνία μαζί Του, θα αναστηθείτε μαζί Του, θα φανερωθείτε μαζί Του. Αυτό λοιπόν το πράγμα στη ζωή μας την πνευματική δεν το έχουμε. Αυτό λέγεται εγρήγορση. Αυτό λέγεται άγρυπνο όμα, μάτι. Αυτό το πράγμα πρέπει ο άνθρωπος οπουδήποτε και αν είναι, γιατί πόσες φορές δεν επικαλούμαστε προφάσεις για να πούμε ότι εμείς δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε τον Χριστό όπως θέλει και όπως πρέπει. Πόσες φορές δεν βάλαμε στη ζωή μας δικαιολογίες, λέμε, έχει εκκλησία την Κυριακή. Εμείς έχουμε ελιές τώρα. Πήγα σήμερα σε μια ενορία, 30 άτομα. Μου λέει ο παππούλης, έχουμε ελιές, πάτερ μου. Τι να πει ο άνθρωπος? Ξέρετε γιατί? Γιατί έχουμε την αίσθηση ότι η προσκόλληση στην ύλη, δείτε πώς συνδέονται όλα. Έχουμε την αίσθηση ότι εμείς θα δουλέψουμε και θα φάμε. Δεν έχουμε την αίσθηση ότι ο Θεός που κατοικεί εκεί θα μας δώσει και να φάμε και να ζήσουμε καλά. Αυτό λοιπόν το πράγμα πρέπει να γίνει συνείδηση σε μας. Γιατί αν δεν γίνει συνείδηση σε μας, τότε αυτή η ζωή που ζούμε, η κατά τα άλλα χριστιανική μας ζωή δεν είναι χριστιανική. Και βλέπετε, γεννήθηκε ο Χριστός άπαξ πριν τόσα χρόνια. Το θέμα είναι γιατί γεννήθηκε, για να μείνει εκεί, για να μείνει απλά ένα ιστορικό γεγονός, για να μείνει απλά ένα πράγμα το οποίο θα διηγούμαστε εμείς οι επόμενες γενναίες, ή πρέπει κανονικά μέσα μας να αναθαρρύσουμε και να πούμε τι κάνω, ποια είναι η ζωή μου. Εμένα, με τον τρόπο που ζω, εγώ θα φανερωθώ μαζί με τον Χριστό. Λέει λοιπόν στη συνέχεια, νεκρώσατε λοιπόν ό,τι γήινο είναι μέσα σας. Δηλαδή, ακούστε πόσο σαφής είναι. Γιατί στην Εκκλησία πολλές φορές γινόμαστε ηθικιστές και δεν μιλάμε για αυτά τα πράγματα. Λέει λοιπόν, νεκρώσατε ό,τι γήινο είναι μέσα σας. Δηλαδή, την πορνεία, την ακαθαρσία, το πάθος, την κακή επιθυμία και την πλεονεξία, η οποία είναι η ειδωλολατρεία. Ακούστε λόγο. Την πλεονεξία να δουλέψω περισσότερο, να έχω περισσότερα, να αποκτήσω περισσότερα. Εδώ την ονομάζει ο Απόστολος Παύλος ειδωλολατρεία, ένεκα των οποίων έρχεται η οργή του Θεού πάνω στους απειθείς ανθρώπους. Αυτά ακολουθούσατε κι εσείς κάποτε, όταν ζούσατε αυτή τη ζωή, αλλά τώρα αποβάλλατε κι εσείς όλα αυτά, την οργή, το θυμό, την κακία, τη δυσφήμιση, την αισχρολογία του στόματος. Μη λέτε ψέματα ο ένας τον άλλον. Αφού έχετε αποβάλει τον παλαιό άνθρωπο με τις πράξεις του και έχετε ενδυθεί τον νέον, ο οποίος ανανεούται εις επίγνωσιν κατά εικόνα του δημιουργού του. Τώρα πια δεν υπάρχει ούτε Έλληνας, ούτε Ιουδαίος, ούτε περιτμημένος, ούτε απερίτμητος, βάρβαρος, σκύθης, δούλος, ελεύθερος, αλλά ο Χριστός είναι τα πάντα σε όλους, εις πάντας. Έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία. Αν ο καθένας ψάξει τον εαυτό του, για να δείτε ουσιαστικά πόσο ένα είναι το Πνεύμα του Θεού. Ένα. Αυτό είναι κομμάτι από τον Απόστολο Παύλο. Το προηγούμενο ήταν κομμάτι από τον Ευαγγελιστή Λουκά. Βλέπετε όμως, λέει, νεκρώσατε ό,τι είναι γήινο, την πορνεία. Βλέπετε ο άνθρωπος μέσα μας βαθιά, μην κοιτάτε τώρα που πολλές φορές μεγαλώσαμε και περνάνε τα χρόνια, αλλά η διάθεση είναι σαρκική. Η διάθεση είναι μέσα μας να πουλήσουμε τον Χριστό για να απολαύσουμε τις κοσμικές απολαύσεις. Η ζωή μας και η διάθεσή μας δεν είναι ο Χριστός. Γι' αυτό δεν είναι πρώτη μας επιλογή ο Χριστός. Γι' αυτό ο άνθρωπος σε ό,τι κάνει έχει την αίσθηση ότι αυτός το κάνει αυτό το πράγμα. Είναι λοιπόν καιρός να παλέψουμε λίγο και να δούμε ότι τελικά για τη ζωή μας είμαστε υπεύθυνοι.
Και ισχύει ο λόγος εκείνος, στη ζωή μας ό,τι θέλουμε έχουμε τελικά. Βεβαίως έρχεται ο διάβολος και μας παίζει και μας πλανά και μας παρασύρει. Αλλά ο διάβολος θα κάνει τη δουλειά του. Το θέμα είναι πόσο εμείς έχουμε επικεντρωθεί σε αυτές τις διαστάσεις της ζωής. Πόσο εμείς έχουμε αποβάλει αυτό που λέμε κοσμικό φρόνημα. Το κοσμικό φρόνημα δεν είναι απλά να πηγαίνω σε διασκεδάσεις ή να πηγαίνω στα μπουζούκια, συγχωρέστε με τη φράση. Κοσμικό φρόνημα σημαίνει να μην έχω το Χριστό ως προτεραιότητα. Κοσμικό φρόνημα σημαίνει να περιμένω από τα χρήματα να ζήσω. Κοσμικό φρόνημα σημαίνει να έχω δουλειά, δική μου δουλειά. Κοσμικό φρόνημα σημαίνει μονίμως να βάζω ανάμεσα στη σχέση μου, τη δική μου και το Θεό, άλλους ανθρώπους, τον άντρα μου, τη γυναίκα μου. Δεν με αφήνει να γιάσω. Πόσες φορές διαπιστώνεται, διαβάζαμε και την άλλη φορά από τον Γέροντα Παΐσιο, μονίμως ο άνθρωπος μέσα του, αυτόν τον οποίον προσβάλλει πρώτον είναι ο αδελφός του, ο απέναντί του. Αυτός δεν με αφήνει να προοδεύσω. Αυτός είναι εμπόδιο για την κατάστασή μου. Αυτό λοιπόν το πράγμα, αν πραγματικά θέλουμε να αγαπήσουμε και να λατρέψουμε τον Θεό και ο Θεός να γεννηθεί μέσα μας, προσέξτε, λέμε πολλές φορές κουβέντες, για παράδειγμα, ακούω πολύ συχνά, έρχονται οι άνθρωποι με την απέτηση πολλές φορές να κοινωνήσουν. Έχοντας την αίσθηση ότι αφού θα κοινωνήσουν, σβήστηκαν όλα. Ή ακούω πολλές φορές να λένε, αισθανόμουν ότι έπρεπε να κοινωνήσω και πήγα και κοινώνησα. Και έχει χρόνια να εξομολογηθεί. Δεν μιλάει με το μισογοριό. Γιατί? Επειδή αισθάνθηκε την ανάγκη. Βλέπετε, γίνεται ο άνθρωπος ψυχικός. Δεν είναι πνευματικός. Προσπαθεί να καλύψει το συναίσθημά του το θρησκευτικό. Δεν πάει να εξομολογηθεί. Δεν πάει να συντριβεί. Έλεγε κάποιος σε μια παρέα που ήταν εδώ της προάλλης στο μοναστήρι, ο οποίος δεν εξομολογείται. Εξομολογείται η σύζυγός του, αγωνίζεται την πνευματική ζωή και εκείνος λέει, εγώ έχω άνεση, μπορώ να εξομολογηθώ δημόσια. Μπορεί να εξομολογηθεί δημόσια τι? Τις αμαρτίες για τις οποίες κατά βάθος αισθάνεται υπερήφανος που τις έκανε. Ήταν για παράδειγμα στη ζωή του άσωτος. Είχε πολλές γυναίκες. Αυτό στη συνείδησή του την χριστιανική θεωρεί ότι είναι αμαρτία. Αλλά για ποια χριστιανική συνείδηση μιλάμε, αφού ακόμη χαίρεται για αυτό που έκανε στη ζωή του. Χαίρεται που έχει κατακτήσεις. Βλέπετε λοιπόν, αποβάλλεται λέει την πορνεία. Πορνεία δεν σημαίνει πήγα με πολλές γυναίκες ή πήγα με πολλούς άντρες. Πορνεία σημαίνει η διάθεση της ψυχής να προδώσει το Χριστό για κάθε σαρκικό σκύφτημα. Και προσπαθούμε λοιπόν, για να επανέλθω, με αυτόν τον τρόπο να καλύψουμε τη συνείδησή μας, χωρίς να εξομολογηθούμε, και άλλες φορές εξομολογούμαστε και μας λέει ο πνευματικός, ξέρεις, δεν θα κοινωνήσεις. Και εμείς λέμε γιατί, σαν να έχουμε απέτηση από το Χριστό να μας χαριστεί. Δεν είναι χριστιανική ζωή αυτή. Και μετά έρχονται τα Χριστούγεννα. Θα πάμε στην εκκλησία. Ξέρετε, είναι γνώρισμα ότι θα πάμε στην εκκλησία μετά το πιστεύω. Θα πάμε στην εκκλησία μετά το Ευαγγέλιο. Θα πάμε για να κλείσουμε το στόμα της συνείδησής μας και να της πούμε ότι να μην μιλάς στη συνείδησή μας. Πήγα εκκλησία. Δεν είναι αυτό ο εκκλησιασμός. Δεν έχουμε πόθο για τον εκκλησιασμό. Δεν έχουμε πόνο για τον εκκλησιασμό. Αυτό το πράγμα φανερώνει ότι τελικά στη ζωή μας έχουμε αυτό το μεγαλύτερο αμάρτημα, την πλεονεξία για όλα τα κοσμικά πράγματα, την αυτονομία που μας βγάζει από τις εντολές του Θεού. Έρχονται Χριστούγεννα λοιπόν. Θα δώσουμε ελεημοσύνες, θα δείξουμε το καλό μας πρόσωπο, θα πάμε γλυκά ας πούμε και κάνα πιάτο φαΐ στην πεθερά μας που δεν τη χωνεύουμε ή το αντίστροφο, αλλά βλέπετε καρδιακά δεν έχουμε διάθεση να βγούμε από τις καταστάσεις που μας βασανίζουν και να συγχωρήσουμε τον άλλο. Γιατί? Γιατί μονίμως μέσα μας ο Χριστός έρχεται δεύτερος, τρίτος, τέταρτος.
Είναι λοιπόν απαραίτητη προϋπόθεση για να μην μείνουν όλα αυτά, γι' αυτό τα λέω, στη σφαίρα της θεωρίας. Πρέπει να ζήσουμε την εν Χριστώ ζωή. Να προσπαθήσουμε να δούμε ο καθένας αυτά τα τρία πράγματα στα οποία κόλλησε. Την ύλη, την προσήλωση και την προσκόλληση στην εργασία, που από εκεί ξεπηδούν άλλα δύο μεγάλα πάθη, η φιλιδονία και η φιλαργυρία. Η φιλοδοξία και η φιλαργυρία. Και στο τέλος την πορνεία, το σαρκικό φρόνημα, τη φιλιδονία δηλαδή. Και πώς ο άνθρωπος, αν δεν τα έχει συνειδητοποιήσει αυτά τα πράγματα, στην ουσία δεν μπορεί να αγαπήσει τον Χριστό. Δεν έχει δυνατότητες, δεν έχει το όργανο το αγαπητικό. Χάλασε. Είναι σαν να θες να ακούσεις, αλλά έχει καεί το τύμπανο, έσπασε το τύμπανο. Πρέπει να αλλάξεις τύμπανο για να μπορείς να ακούς. Είναι λοιπόν απαραίτητο να συνειδητοποιήσουμε αυτή τη ζωή, ότι αυτή η ζωή, να το πω έτσι, μας δόθηκε όχι απλά για να περάσουμε 50, 60, δεν ξέρω πόσα χρόνια θα ζήσει ο καθένας, έχοντας την αίσθηση απλά ότι είμαστε χριστιανοί και ο Χριστός μας σώζει, αλλά ότι πρέπει να κυνηγήσουμε τον Χριστό, να τον διεκδικήσουμε, να αγαπήσουμε αυτά που μας είπε. Να πώς κυνηγάει κανείς τον Χριστό. Όχι πράγματα εξωτερικά που δεν ωφελούν κανέναν, αλλά πώς πραγματικά θα ζήσουμε αυτή τη ζωή. Και ξέρετε, για να επανέλθω σε εκείνο που έλεγα, αυτό είναι πνευματικό DNA. Αυτή είναι πνευματική παρακαταθήκη. Αυτή η κατάσταση είναι που είχαν αυτοί οι άνθρωποι, ο Γεροϊάκωβος, που ανέφερα πριν, που ζούσαν αυτή τη ζωή και αυτό το πράγμα απορρέει από μέσα τους. Δεν κρύβεται. Και ο Θεός όχι μόνο θα τους φανερώσει, αλλά φανερώνει το λόγο που έσπηραν αυτοί οι άνθρωποι σε άλλους ανθρώπους. Αυτό το πράγμα λοιπόν να μας ξυπνήσει. Αυτό το πράγμα να μας πάει λίγο πιο μπροστά. Γιατί αν δεν έχουμε αυτή τη διάθεση και αυτή τη διάσταση στη ζωή μας, τότε όλα τα πράγματα πολύ φοβάμαι ότι τα κάνουμε, πώς θα το πω, εξωτερικά, τυπικά. Γι' αυτό δεν έχουμε χαρά με τον Χριστό. Πώς θα το πω, λέμε πολλές φορές να τελειώσει η εκκλησία, ρε παιδί μου, να πιω ένα καφεδάκι. Έχουμε την αίσθηση ότι το καφεδάκι θα μας κρατήσει. Αυτό, ή ξέρω εγώ, πάμε στην εκκλησία, άκουγα ένα λόγο ενός ανθρώπου, για να δω και τους άλλους, ξέρω να πω μια κουβέντα μετά, στην λατρεία θα πει στην κουβέντα. Στην προσευχή. Εκεί θα βρεθείς, θα συναντηθείς με τους άλλους και μετά θα πιεις και ένα καφεδάκι έξω και θα τους δεις, θα πεις και μια καλημέρα. Αλλά μας λείπει αυτή η διάσταση της ψυχής μας, της ζωής μας. Και γι' αυτό το σώμα ασφικτιά μέσα μας προσπαθεί να τραφεί από την ψυχή, η ψυχή είναι νεκρή, και τότε το σώμα γυρίζει στον εαυτό του και προσπαθεί να τραφεί από την ύλη. Και τι θέλουμε? Θέλουμε λεφτά, θέλουμε δουλειά, καλή, θέλουμε όνομα, να μας αγαπούν και να μας τιμούν οι άνθρωποι. Και όταν αυτά δεν τα έχουμε, είμαστε επιθετικοί. Ενώ βλέπετε, αν ο άνθρωπος δει βαθιά μέσα του ποιος πραγματικά είναι, όλα τα πράγματα παίρνουν άλλη τροπή. Δεν ξέρω, να ρωτήσετε κάτι και μετά να πούμε στο Βακούλια μας που λέει. Πώς τα βλέπετε? Μην τρέπεστε, είναι δικός μας. Ουδής. Είναι πολύ δύσκολο, ξέρετε. Πώς θα το πω, μας έφαγε η θεωρία. Πρέπει να βάλουμε αρχή. Πρέπει ο καθένας, θα φύγουμε από εδώ σήμερα, να αφήσουμε τα καλά που έχουμε. Έχω ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στην εξομολόγηση. Πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δυσκολεύομαι πάρα πολύ να το αντιμετωπίσω. Και τώρα κυρίως που είναι περίοδος που γυρίζω και τα χωριά για να εξομολογώ, το βλέπω πάρα πολύ συχνά. Λέω, ας πούμε, τι σας βαραίνει? Τίποτα. Τα καθημερινά, ξέρεις τώρα. Για την ευχή ήρθα. Να μου περάσεις την ευχή.
Λέω, έχεις καιρό να εξομολογηθείς? Όχι, λέει, εξομολογούμε τακτικά, κάθε Πάσχα. Λέω, καλά. Από το Πάσχα δηλαδή έχεις να εξομολογηθείς? Ναι. Εκεί ήρθα και τώρα. Ωραία. Πέρασαν τόσοι μήνες. Έχεις άντρα, έχεις γυναίκα? Έχω. Δεν είπατε σε όλο αυτό το διάστημα μία κουβέντα? Δεν σκέφτηκες μία φορά όλο αυτό το διάστημα κάτι κακό εναντίον του ή εναντίον της? Αυτά δεν είναι τίποτα. Λέω, μαλώνετε? Και βέβαια μαλώνουμε, γιατί θέλει την κόρη του. Ένα παράδειγμα. Βλέπετε, λέω ένα παράδειγμα για να δείτε ότι πώς αρχίζουν τα πράγματα από μικρές, καθημερινές όμως συγκαταθέσεις που κάνουμε με το διάβολο να αυτονομούμαστε. Και έρχεται κάποια στιγμή που είτε κοιμάσαι με τον άλλον δίπλα, είτε κοιμάσαι, είναι ξένος και ξένη. Και λες, εγώ παντρεύτηκα αυτόν ή αυτή? Ή έρχεσαι στα όρια σου και λες, έως πότε? Ποια όρια σου? Δικαιούμαστε άρα για να έχουμε όρια? Ποια είναι η δικαιοσύνη μας? Ποια είναι η δικαιοσύνη μας? Και βλέπετε, περνάει η ζωή μας, έρχεται κάποιος τέτοιος άνθρωπος να εξομολογηθεί. Και η μεγάλη δυσκολία είναι όταν τον ζορίσεις και του πεις, βρε παιδί μου, ναι, αλλά δεν σε ελέγχει η συνείδηση για τίποτα? Τίποτα. Μία αμαρτία δεν έχεις κάνει? Όχι, δεν έχω κάνει αμαρτία. Αμαρτίες έχουμε όλοι. Κανείς αναμάρτητος. Αυτή η γενικότητα της ζωής μπορεί να είναι επειδή είμαστε ακατήχητοι. Φταίει και αυτό, φταίμε κι εμείς, οι κληρικοί. Αλλά πραγματικά εμείς δεν πρέπει να σκάψουμε λίγο τον εαυτό μας, να δούμε τι έχουμε μέσα μας? Και μετά αρχίζει ο άνθρωπος να λέει, νηστεύω, πάω στην εκκλησία, κοινωνάω. Λέω, καλά, άστα αυτά, να δούμε τα άσχημα. Τι άσχημα? Και τι έπαθε ο άνθρωπος? Πνίγει και στην αυτονομία του και στην αυτάρκειά του. Πείτε μου λοιπόν εσείς τώρα, πώς θα δώσετε σε αυτόν τον άνθρωπο άφεση αμαρτιών, αφού δεν έχει επίγνωση ότι δεν έκανε καμία αμαρτία? Δεν τον ελέγχει η συνείδηση για κάτι, πρώτον, και δεύτερον, γιατί να κοινωνήσει ένας τέτοιος άνθρωπος, αφού είναι πλήρης? Δεν αισθάνεται ότι έχει αμαρτήματα, δεν αισθάνεται ότι αμάρτησε ενώπιον του Θεού και των αδελφών του. Για ποιο λόγο λοιπόν να του δώσεις την άδεια της Θείας Μεταλήψεως? Για ποιο λόγο? Αφού μάλλον θα τον βλάψεις παρά θα τον ωφελήσεις. Αφού η Θεία Κοινωνία, η συμμετοχή στο δείπνο, απαιτεί αυτά που λέγαμε πριν, να βάλουμε τον Χριστό μπροστά, να διώξουμε τη φιλαργυρία, τη φιλιδονία, τη φιλαυτία. Έρχεται λοιπόν η ζωή και τελειώνει. Και η ζωή του καθενός από εμάς δεν ξέρουμε πότε τελειώνει. Είναι τρομερό πράγμα να συνειδητοποιήσει κανείς το τέλος. Μου έλεγε ένας άνθρωπος, πολύ πρόσφατα, υγιέστατος, δεν κάπνισε ποτέ, δεν ήπιε ποτέ. Έκανε όλη του τη ζωή υγιεινή διατροφή, αθλούνταν και πήγε να κάνει ένα τυπικό check-up. Και του λένε, έχεις καρκίνο. Και ένα πολύ δύσκολο τύπο καρκίνο στη σπονδυλική στήλη. Και λέει, εγώ. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση να συμβαίνει αυτό. Εγώ. Αυτό πάθαμε κι εμείς. Έχουμε εντελώς άλλες προτεραιότητες στη ζωή μας και τον πνευματικό καρκίνο που έχουμε δεν τον έχουμε αντιληφθεί. Κι αν κάποιος μας τον δείξει, λέμε εγώ. Αποκλείεται, πάτερ, λάθος έχεις κάνει. Εγώ είμαι καλός άνθρωπος. Ρώτα για μένα στο χωριό. Λοιπόν, δεν ξέρω, πρέπει να ανοίξουμε λίγο τα μάτια μας. Να προσπαθήσουμε, πώς θα το πω, να προσεγγίσουμε το μυστήριο της σάρκωσης του Χριστού, του Λόγου, μέσα από αυτή την προοπτική. Να καθίσουμε, να πάμε στο σπίτι μας απόψε, αύριο το πρωί, ξανά αύριο το απόγευμα και να πούμε, για να δούμε ρε παιδί μου. Είμαι, ξέρω εγώ πόσο να πω, 50-60 χρονών. 60 χρονών κάνω πρωτοχρονιές
Χριστούγεννα, φώτα και Πάσχα. Και πώς είναι δυνατόν μέσα μου, αν παρατηρήσετε, θα το δείτε, όλοι θα το δούμε. Έχουμε τις ίδιες κινήσεις τις καρδιακές, τις αμαρτωλές, που είχαμε πολλές φορές στα νιάτα μας. Γιατί? Μπορεί το σώμα να μην ανταποκρίνεται, αλλά η διάθεση της ψυχής είναι να αποκτήσουμε, να έχω, να μην έχω κάτι, να μην έχεις τίποτα, να μην φτιάξω κάτι. Και βλέπετε, αυτοί λέμε πολλές φορές, ακούω τους μεγαλύτερους, που υποτίθεται έζησαν πιο ασκητικά, αλλά δεν το έκαναν κατ' επιλογή. Και τι λένε? Εμείς δεν ζήσαμε τίποτα. Και χαίρονται, βλέπω γιαγιάδες ας πούμε και παππούδες που χαίρονται που τα παιδιά τους, τα εγγονάκια τους δηλαδή, ζουν αυτή την κοσμική σαρκική ζωή. Και ακούς γιαγιάδες 60 δεν είναι μεγάλες, το λέω δυστυχώς, 70 και παραπάνω, και σου λέει δεν πειράζει, εμείς δεν ζήσαμε, ζήστε. Αυτή είναι η ζωή. Γιατί πας εκκλησία, γιαγιά μου? Μην πας. Κάτσε και κλάψε στο σπίτι σου. Αυτό δίνεις ως παρακατεύθυνση στα παιδιά. Νομίζω αυτά